τα φάγαμε το λαγό, Δηλώσεις δεν ακούω. Δηλώσεις. Τι έχετε να πείτε για τη γιορτή σήμερα? Εύχομαι σε όλο τον κόσμο υγεία και ειρήνη και προκοπή. Καταξίωσον η εμπιστήν του αγιασμού σου για τις σωμάτων ημών και εσύ τη δόξα και ευχαριστήν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικία και στους αιώνας των αιώνων. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένος σου Κύριε ει της Τριάδος επανερώτη προσκύνησης του γαργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση αγαπητών σε Υιόν ονομάζουσα και το πνεύμα εν είδη περίστερας ευεβαίου του λόγου του ασφαλές ο επιφανής Χριστέ ο Θεός και το κόσμο φωτίσας δόξα Συ. Του γαργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση αγαπητών σε Υιόν ονομάζουσα και το πνεύμα εν είδη περίστερας ευεβαίου του λόγου Ιορδάνη βαπτιζομένος Χρόνια πολλά, να είστε καλά.